Εμείς σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Καλό τελευταίο, αλλά όχι, δεν ξέρω πώς το λένε, last but not least, τον συνάδελφο τον κύριο Ιωάννη Κολέτη, δικηγόρο Παραρείο Πάγο, με θέμα η έννοια της λειτουργίας του αυτοκινήτου και η υπαγωγή ή μη στη διαδικασία των αυτοκινήτων. Λοιπόν, Έχετε το λόγο, κύριε συνάδελφε. πολύ. Αν μου επιτρέπετε, κύριε Αντιπρόεδρε, θα είμαι πολύ σύντομος να κάνω δύο παρεμβάσεις για να μην δημιουργούνται εσφαλμένες εντυπώσεις. Από κάποιον ομιλητή υπόθηκε ότι υπάρχει πρόβλημα στην εφαρμογή του άρθρου 290α σε σχέση, όταν έχει την κακουργηματική μορφή, σε σχέση με την ασφαλιστική κάλυψη. Δηλαδή, ότι από τη στιγμή που ασκούνται διώξεις στην κακουργηματική μορφή του 290α, ενδεχομένως δεν θα εφαρμόζεται το άρθρο 6 του 489 του 76 με ασφαλιστική κάλυψη. Αυτό είναι λάθος και δεν πρέπει να μας απασχολεί, γιατί έχουμε και τον κύριο Εισαγγελέα εδώ πέρα και τον κύριο Πρόεδρο, διότι εκείνο το οποίο έχει γίνει δεκτό είναι ότι υπάρχει φαινομενική κατηδέαση ροή μεταξύ των ανθρωποκτονιών οι οποίες διαπράττονται με το 302, τα οποία είναι εγκλήματα σκοπού, και του 290α που είναι έγκλημα της διακινδυνεύσεως. Επομένως, δεν υπάρχει καμία πρόβλημα. Υπάρχουν αστικές αποφάσεις οι οποίες έχουν πει ότι δεν υπάρχει κάποιο θέμα σε αυτό το κομμάτι, γιατί η αμέλεια εισάγεται στις ανθρωποκτονίες ή στις σωματικές βλάβες της εξαμελίας, εν πάση περιπτώσει, ακόμα και αν έχουμε παράβαση του 290α. Τώρα, όσον αφορά, κύριε εκπρόσωπε της Ελληνικής Αστυνομίας, ευχαριστούμε που ήρθατε και μας διαφωτίσατε. Βλέπουμε μια αλλαγή όντως πράγματι στα αποτελέσματα τα οποία υπάρχουν. Σε σχέση με τις ποινικές δικογραφίες όμως έχουμε ένα τεράστιο θέμα, διότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη καθυστέρηση. Υπάρχουν τροχίες που κάνουν 7-8 μήνες και ένα χρόνο να τις ολοκληρώσουν τις ποινικές δικογραφίες. Το προσωπικό το οποίο επανδρώνει τα τμήματα των τροχαίων υπολείπεται. Υπάρχει ένα περιπολικό το οποίο βγαίνει σε κάθε βάρδια ανατύχημα. Μιλάω για τις σωματικές βλάβες τώρα, οπότε αν έχουμε 4-5 ατυχήματα, αντιλαμβάνεστε ότι ανθρωπίνως είναι αδύνατον να επιδράμουν σε όλα τα περιστατικά, και σε αυτό δημιουργεί πρόβλημα στη συλλογή των αποδεικτικών στοιχείων. Και η συλλογή των αποδεικτικών στοιχείων είναι μεγάλο θέμα για μας και για τα δικαστήρια, για τη σωστή απονομή της δικαιοσύνης. Επίσης, καλό θα ήταν, επειδή υπάρχει μια υποκειμενική εκτίμηση από τους αστυνομικούς των ευρημάτων τα οποία υπάρχουν τόπο του ατυχήματος, και έχει σε σχέση με τις πορείες και με αυτά τα πράγματα και με τα ίχνη τροχοπέδησης ή αν ίχνη πλαγιολίσης κτλ. Καλό θα είναι να επιβληθεί, να βγαίνουν φωτογραφίες από τον τόπο του ατυχήματος και στα αυτοκίνητα και στα ίχνη κτλ. Γιατί πάρα πολλές φορές ανατρέπονται τα αποτελέσματα και τα συμπεράσματα της τροχέας με βάση εκθέσεις πραγματογνωσινών. Και τελειώνω με αυτό το κομμάτι. Τώρα, αφορμή για τη διάλεξη, θα είμαι σύντομος, αφορμή για την ομιλία μου αυτή είναι η απόφαση 256-24 του 4ου τμήματος του Αρείου Πάγου, η οποία έχει σχέση με ποια τροχαία ατυχήματα υπάγονται ή μη στη διαδικασία των αυτοκινήτων. Κατά το πραγματικό, υπήρχε αυτοκίνητο φορτηγό, γιοταχυφή δηλαδή, το οποίο ήταν φορτωμένο με 2 σωλήνες νερού. Ο ιδιοκτήτης του διατηρούσε κατάστημα είχε υδραυλικά, το οποίο μετά την πορεία του, εν πάση περιπτώσει, στάθμευσε προσωρινά έξω από το μαγαζί του, έξω από την ιδιοκτησία του. Οι 2 σωλήνες προεξήχαν κατά παράβαση του κώδικα οδικής κυκλοφορίας πάνω από 30% από την σκεπή του αυτοκινήτου, από την οροφή του αυτοκινήτου. Παράλληλα όμως το αυτοκίνητο αυτό το είχε σταθμεύσει παρανόμως, καθέτος, μισό επάνω στο πεζοδρόμιο και μισό επάνω στο δρόμο. Το αποτέλεσμα ήταν ότι ένα δίκυκλο το οποίο περνούσε, η συνοδηγός του μάλλον προσέκρουσε επάνω στις σωλήνες αυτές, με αποτέλεσμα να τραυματιστεί βαρύτατα.
το εφετείο Αθηνών και στη συνέχεια ο Άριος Πάγος, ενώ δέχονταν ότι ο όρος κυκλοφορία του αυτοκινήτου πρέπει να ερμηνεύεται ευρέως όλες σχεδόν τις περιπτώσεις για να αυξηθεί η προστατευτική λειτουργία του νόμου 489 του 1976, κατέληξε παραδόξως και με αντίφαση σε σχέση με τις παρελθούσες αποφάσεις του, στο ότι η περίπτωση αυτή δεν υπάγεται στη διαδικασία των αυτοκινήτων και επομένως μας παρέμεψε στην τακτική διαδικασία. Το ζήτημα το οποίο έχει δημιουργηθεί είναι κυρίως από την δυσαρμονία και μεταξύ του όρου λειτουργίας του αυτοκινήτου που θεσπίζεται με τον νόμο Γ Σαμπινή του 1911 και με τον νόμο κυκλοφορία του αυτοκινήτου που θεσπίζεται με τον νόμο 489 του 1976. Όταν θεσπίστηκε ο νόμος του 1911, βέβαια δεν ήταν υποχρεωτική η ασφάλιση. Έγινε αυτό με τον νόμο του 1976 και είχε ερμηνευθεί το άρθρο 4, τότε υπήρχε και υπάρχει το άρθρο 4 που έλεγε ότι για κάθε ζημιά από αυτοκίνητο, κατά τη λειτουργία του προς τρίτους, ενέχεται σε αποζημίωση ο οδηγός, ο κάτοχος κτλ. Εδώ λοιπόν πρωτοεισήλθε η έννοια της λειτουργίας του αυτοκινήτου, ο νόμος αυτό συνεχίζει και υπάρχει και είναι ζήτημα ερμηνείας τι εννοούμε λειτουργία του αυτοκινήτου. Ο 489 του 1976 θέσπισε τον όρο κυκλοφορία του αυτοκινήτου με την έννοια ότι υποχρέωσε τους κατόχους και τους κυρίους των αυτοκινήτων που κυκλοφορούν, έτσι είναι ο όρος, μέσα στην Ελλάδα, να τα ασφαλίζουν και με το άρθρο 6.3 ο ασφαλιστής ευθύνεται εναντίον τρίτων που ζημιώθηκαν από την κυκλοφορία του αυτοκινήτου. Επομένως, υπάρχει μια σύγκρουση μεταξύ της έννοιας της λειτουργίας και της έννοιας της κυκλοφορίας. Στην έννοια της λειτουργίας, ο Άριος Πάγος έχει πει ότι το αυτοκίνητο είναι σε λειτουργία και όταν είναι ακίνητο, αλλά λειτουργεί η μηχανή του, και όταν κινείται, αλλά χωρίς να λειτουργεί η μηχανή του. Κατά την ερμηνεία αυτή, τα αυτοκίνητα τα οποία είναι σταθμευμένα παρανόμως και τα οποία είναι πρόξενα τροχαίων ατυχημάτων, δεν μπορούν να είναι. Η ζημιά η οποία προξενούν δεν μπορούν να υπάρχει στη διαδικασία των αυτοκινήτων. Με δεδομένο προηγούμενες αποφάσεις του Αρείου Πάγου σε σχέση με αυτή που σας είπα, όπου παραδείγματος χάρη ήταν η 1156 του 20, εδώ πέρα στη συγκεκριμένη αυτή περίπτωση, η οποία είναι κόντρα σε αυτή την οποία σας ανέφερα προηγουμένως του 24, εδώ το πραγματικό ήταν ότι φορτηγό αυτοκίνητο είχε παρκάρει παρανόμως στο δρόμο. Υπήρχε πάλι, ήταν ιδιοκτήτης ένας άνθρωπος ο οποίος είχε κατάστημα τεντών και είχε πίσω από το αυτοκίνητο, το φορτηγό, τοποθετήσει κάποιους δοκούς προκειμένου να τους βάλει μέσα στο αυτοκίνητο. Η δοκή αυτή ήταν σιδερένη, ήταν μεταλλική. Στη συνέχεια δύο άλλα αυτοκίνητα συγκρούστηκαν μεταξύ τους. Το ένα χτύπησε πάνω στους δοκούς, οι δοκοί έφυγαν και δημιούργησαν τραυματισμό σε πεζό ο οποίος περνούσε. Εδώ λοιπόν ο Άριος Πάγος δέχτηκε το 20 ότι υπάρχει ευθύνη του οδηγού του φορτηγού, το οποίο το είχε σταθμεύσει παρανόμως και το οποίο γιατί είχε βάλει τους μεταλλικούς δοκούς πίσω από το αυτοκίνητο προς φόρτωση. Άρα εκείνο το οποίο δεχότανε και δέχεται, και θεωρώ, γιατί έχω βρει και άλλες αποφάσεις, ήταν παγία νομολογία, ήταν ότι όταν ένα όχημα βρίσκεται σε διαδικασία φορτοεκφόρτωσης, τότε τα ατυχήματα τα οποία συμβαίνουν δικάζονται κατά τη διαδικασία των αυτοκινήτων. Τι λέτε? Ναι. Η απόφαση. Βλέπετε την αντίφαση με την απόφαση του 24, αυτή την οποία σας είπα. Είναι το ίδιο, είναι χειρότερη από αυτό το πράγμα. Εκείνο το οποίο, για να καταλήξω, για να μην τρώω το χρόνο, από τη στιγμή που υποχρεώνεται ο κύριος και ο κάτοχος αυτοκινήτου να το έχει ασφαλισμένο, είτε είναι σε ακινησία, είτε δεν είναι σε είτε το κινεί, είτε δεν το κινεί, και δεν το έχει σε ακινησία, με την έννοια της κυκλοφορίας του αυτοκινήτου θα πρέπει να ερμηνεύουμε όλα τα τροχαία ατυχήματα, όλα τα ατυχήματα τα οποία γίνονται, και άρα αυτά θα υπαχθούν στη διαδικασία των αυτοκινήτων και θα υπάρχει ασφαλιστική κάλυψη.
Δηλαδή, θα πρέπει, κατά τη γνώμη μου, να καλύπτεται ασφαλιστικά κάθε ζημιά προς τρίτους, όταν το όχημα χρησιμοποιήθηκε ως μέσον προς τη ζημιά, χωρίς το οποίο δεν θα έχει επέλθει ποτέ το αποτέλεσμα της δημιουργούμενας ενέργειας. Αυτή η έννοια, αυτή η ερμηνεία είναι και συναφής και προς τον σκοπό των διατάξεων του ΓΑΜΑ Σαμπινή 1911, που καθιερώνουν την αντικειμενική ευθύνη του κυρίου οδηγού και κατόχου και οδηγού στην ανάγκη προστασίας των τρίτων. Βέβαια, απαιτείται πρόσφορη αιτιώδη συνάφεια μεταξύ του κινδύνου και της ζημιάς και ο κίνδυνος πρέπει να ορίζεται σε συνάφεια με το αυτοκίνητο ως μεταφορικό μέσο. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, εμείς ευχαριστούμε, αλλά έχει να σου πει κάτι ο κύριος Παπαδόπουλος. Ναι. Ένα λεπτό. Εγώ Γιάννη. μια πρόταση. Ναι. Μια πρόταση να ενημερώσουμε ότι ήδη με την οδηγία 2118 του 2021, στο άρθρο 1 της παλιάς οδηγίας, της 103 του 2009, προστίθεται ο ορισμός της κυκλοφορίας και συγκεκριμένα αναφέρεται ως κυκλοφορία οχήματος νοείται οποιαδήποτε χρήση οχήματος η οποία ανταποκρίνεται στη λειτουργία του οχήματος ως μέσου μεταφοράς στη στιγμή του ατυχήματος, ανεξαρτήτως των χαρακτηριστικών του οχήματος και ανεξαρτήτως του εδάφους στο οποίο χρησιμοποιείται το όχημα και του αν το όχημα είναι ακινητοποιημένο ή κινείται. Απλά θέλω να πω με βάση την Ευρωπαϊκή Οδηγία, στην οποία ήδη είναι σε φάση τροποποίηση ο νόμος, επεξεργασίας, προκειμένου να εναρμονιστεί, θα έχουμε πλέον αυτή τη διάταξη και σε δικό μας νόμο κατά τροποποίηση του 489. Να προσθέσω. Αυτό είναι διαδικτυακό και δεν... Ότι υπάρχει ήδη απόφαση του ΔΕ όταν ετέθηκε ερώτημα από το ακυρωτικό της Ισπανίας. Ερώτημα έθεσε διότι αυτοκίνητο 18 απόφαση και στο οποίο αυτοκίνητο το οποίο ήταν σταθμευμένο σε χώρο πάρκινγκ επί 24 ώρες από βραχικύκλωμα στο ηλεκτρικό του σύστημα πήρε φωτιά και προκάλεσε ζημιά και έκρινε η απόφαση του ΔΕ, είπε ότι πράγματι προέρχεται από κυκλοφορία αυτοκινήτου. Και επίσης, να προσθέσω και να τελειώσω, ότι και παλιότερα με την 23 του 1989 απόφαση της Ολομέλειας, με αφορμή που έκρινε τι θα πει κυκλοφορία και θα πει γήπεδο προσιτό στο κοινό, με αφορμή αυτό, είπε ότι θα πρέπει η ερμηνεία να είναι ευρύτατη, ώστε να καλύπτονται σχεδόν όλες οι περιπτώσεις. Εδώ στην περίπτωση πάντως της απόφασης, της απόφασης του 2024 υπάρχει πρόβλημα, διότι πέρα από το γεγονός ότι και η απόφαση του εφετείου και η απόφαση του Αεροπάγου αξιώνουν να υπάρχει επαφή του θύματος με το αυτοκίνητο, πράγμα το οποίο είναι ανεπίτρεπτο, δεν έχουν ασχοληθεί με τις παραβάσεις του κώδικα δικής κυκλοφορίας του αυτοκινήτου όταν ήταν παρκαρισμένο μισό στο πεζοδρόμιο, μισό στο δρόμο. Υπάρχει λοιπόν αιτιώδη συνάφεια και κακώς βγήκε αυτή η απόφαση. Ωραία, λοιπόν. Σας ευχαριστώ.